Καλημέρα σας. Χαίρετε. Καλωσορίσατε στο μάθημα 52. Είναι ένα μάθημα που μας θυμίζει κάποιες από τις ιδέες που ήδη έχουμε επεξεργαστεί. Θα τις δούμε με λίγο περισσότερη κατανόηση τώρα. Να δούμε κατευθείαν λοιπόν την πρώτη από τις 5 ιδέες που θα επεξεργαστούμε σήμερα. Και ξεκινάμε με την πρώτη, που είναι επανάληψη του μαθήματος 6. Είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Η πραγματικότητα ποτέ δεν φοβίζει. Είναι αδύνατο να μεταράξει. Η πραγματικότητα φέρνει μόνο τέλεια ειρήνη. Όταν είμαι ταραγμένη, είναι πάντα επειδή έχω αντικαταστήσει την πραγματικότητα με τις ψευδαισθήσεις που έφτιαξα. Οι ψευδαισθήσεις με ταράζουν, επειδή τους έχω δώσει πραγματικότητα. Έτσι θεωρώ την πραγματικότητα ψευδαίσθηση. Τίποτα στη δημιουργία του Θεού δεν επηρεάζεται με κανένα τρόπο από τη δική μου σύγχυση. Ταράζομαι πάντα από το τίποτα. Εδώ λοιπόν υπονοεί, φύγει λίγο, το τίποτα στη δημιουργία του Θεού δεν επηρεάζεται με κανένα τρόπο από την δική μου σύγχυση. Που σημαίνει ότι η δημιουργία του Θεού, μέρος της οποίας είμαι κι εγώ, δεν έχει μεταλλαχθεί καθόλου από τις δικές μου ψευδαισθήσεις. Τα πράγματα παρασμένουν ως έχουν. Και ότι στην Θεία Δημιουργία όπου πραγματικά βρισκόμαστε, άσχετα τι νομίζουμε, επικρατεί τέλεια ειρήνη. Η ταραχή μας είναι επειδή δεν το συνειδητοποιούμε. Τι έχουμε λοιπόν? Έχουμε μια αντίληψη ενός κόσμου που δεν υπάρχει. Και να δούμε ένα μικρό παράδειγμα γι' αυτό. Εάν απόψε τη νύχτα ή όποια νύχτα το θυμηθείτε, έχει καθαρό ουρανό και βγείτε λίγο μετά το σούρουπο και κοιτάξετε σε ένα χώρο χωρίς φωτορύπανση, τον ορίζοντα της Ανατολής, θα δείτε ανάμεσα στα άστρα μια φωτάβγια που είναι ο περίφημος γαλαξίας της Ανδρομέδας. Τι θα δείτε όμως από αυτόν τον γαλαξία? Μπορούμε να τον δούμε με γυμνό μάτι. Θα δείτε κάτι που δεν υπάρχει. Γιατί το φως που βλέπουμε τώρα είναι ηλικίας 2,5 εκατομμυρίων ετών. Είναι δηλαδή το φως της παλαιολιθικής εποχής. Εκείνη την εποχή που το φως εκπέμφθηκε, στην γη κυκλοφορούσε ο άνθρωπος της παλαιολιθικής εποχής που έζησε επίσης πριν από 2,5 εκατομμύρια χρόνια και ήταν σύγχρονος του φωτός που βλέπουμε εμείς τώρα. Άρα βλέπω κάτι που δεν υπάρχει τώρα όπως είναι τώρα, αλλά όπως ήταν πριν 2,5 εκατομμύρια χρόνια. Αυτό το παράδειγμα από την αστροφυσική μας βοηθάει να κατανοήσουμε αυτό που συμβαίνει μέσα μας επίσης. Φιλοξενούμε ιδέες, σκέψεις και απόψεις, απίστευτα παλιές, γιατί βλέπουμε μόνο το παρελθόν. Έτσι λοιπόν βλέπουμε στην επανάληψη, στο μάθημα 7, βλέπω μόνο το παρελθόν. Καθώς κοιτάζω γύρω μου, καταδικάζω τον κόσμο που βλέπω. Σας προτείνουμε αυτή τη στιγμή εκεί που είστε, να γυρίσετε μέσα στο χώρο που είστε και να κοιτάξετε τα πράγματα μέσα σε αυτό το χώρο. Οποιοδήποτε αντικείμενο. Και ενδεχομένως θα δείτε, θα αντιληφθείτε ότι για κάθε αντικείμενο υπάρχει μία προηλημένη απόφαση. Είναι στη θέση του, όχι δεν είναι στη θέση του. Μήπως θα έπρεπε να είναι πιο καθαρό, μήπως η τύχη θα έπρεπε να είναι πιο πέρα ή πιο εδώ, ή αυτό το χώρισμα να είναι διαφορετικό, τα ντουλάπια να είναι αλλιώς. Οτιδήποτε βλέπουμε έξω, αυτή τη στιγμή καθώς τα κοιτάζουμε, βλέπουμε ότι είναι πολλά τα οποία δεν μας ικανοποιούν. Αυτά που δεν μας ικανοποιούν μοιάζουν να απειλούν το ευζήν μας, όσο και αν φαίνεται παράξενο. Δηλαδή με κάποιον τρόπο ταραζόμαστε έστω και ελάχιστα. Είναι όμως μία ταραχή. Λέει ότι καταδικάζω τον κόσμο που βλέπω, δηλαδή τον βλέπω αρνητικά. Βλέπω αρνητικά, αυτά τα αντικείμενα ενοχλούν με κάποιον τρόπο. Αυτό λοιπόν το ονομάζουμε όραση. Για τα δίκη μας. Ναι. Την επίκρισή μας. Τις ερμηνείες αυτές λοιπόν, οι οποίες ερμηνείες προέρχονται από το παρελθόν, για το πώς θα έπρεπε να είναι τα πράγματα εδώ γύρω, ή τα άτομα που είναι εδώ γύρω, θα ονομάζουμε εμείς όραση. Χρησιμοποιώ το παρελθόν για να κατακρίνω όλους και όλα, κάνοντάς τους εχθρούς μου. Τα πράγματα που δεν είναι εντάξιμα στο δωμάτιο είναι εχθροί μου. Όταν θα έχω συγχωρέσει τον εαυτό μου και θα έχω θυμηθεί ποιος είμαι,
Θα ευλογήσω όλους αυτούς και όλα αυτά που βλέπω. Δεν θα υπάρχει παρελθόν και επομένως δεν θα υπάρχουν εχθροί. Και θα κοιτάξω με αγάπη σε όλα αυτά που δεν έβλεπα προηγουμένως. Άρα, όταν θα έχω αποκτήσει την όραση, τον άλλο τρόπο να κοιτάξω τα πράγματα, αυτά που βλέπω τώρα εχθρούς, δεν θα τους βλέπω έτσι. Ακόμα και αν είναι άνθρωποι που περιλαμβάνονται σε αυτή την έννοια εχθρός. Και εχθρός εδώ, όπως μας λέει, είναι οτιδήποτε καταδικάζω. Ακόμα και τους αγαπημένους μας, έχουμε κάτι της εναντίον τους. Στο μάθημα. Ο νους μου είναι απορροφημένος με σκέψεις του παρελθόντος. Εάν δούμε το βλέπω μονάχα το παρελθόν ως σκέφτομαι μόνο με το παρελθόν, το επόμενο μάθημα ο νους μου είναι απορροφημένος με σκέψεις του παρελθόντος είναι πολύ κατανοητό. Βλέπω μόνο τις δικές μου σκέψεις. Σκέφτομαι μόνο τις δικές μου σκέψεις. Και ο νους μου είναι απορροφημένος με το παρελθόν. Τι λοιπόν μπορώ να δω όπως είναι τώρα? Ας θυμηθώ ότι κοιτάζω το παρελθόν για να μην αφήσω το παρόν να ξυπνήσει στο νου μου. Ας καταλάβω ότι προσπαθώ να χρησιμοποιήσω το χρόνο εναντίον του Θεού. Ας μάθω να απορρίπτω το παρελθόν, συνειδητοποιώντας ότι με το να κάνω αυτό, να απορρίψω το παρελθόν, δεν χάνω απολύτως τίποτα. Αυτό λοιπόν εδώ που πάλι θίγει το θέμα του χρόνου, ότι ο χρόνος χρησιμοποιείται εναντίον του Θεού, εννοεί προφανέστατα ότι ο Θεός δεν είναι στο παρελθόν ή στο μέλλον, ο Θεός είναι τώρα. Και ο χρόνος του Θεού, στον χρόνο του Θεού δεν υπάρχει παρελθόν και μέλλον, δεν διακόπτεται. Είναι ένα συνεχές, όπως ένα συνεχές είναι και ο Θεός. Συνεπώς είναι μόνο στο παρόν. Καθώς εμείς βλέπουμε τα πράγματα βάσει παρελθόντος, δεν είμαστε στο παρόν. Έτσι λοιπόν το παρελθόν σαν χρόνος γήινος ή ανθρώπινος, έτσι όπως σκεφτόμαστε, είναι μια επίθεση εναντίον του παρόντος. Και στο παρόν κατοικεί ο Θεός και οι αληθινές μας σκέψεις βεβαίως. Να προχωρήσουμε λίγο ακόμα. Δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα, μας θυμίζει το μάθημα 9. Αν δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα, τότε αληθινά μπορεί να υποθεί ότι δεν βλέπω τίποτα. Μπορώ να δω μόνο αυτό που υπάρχει τώρα. Η επιλογή δεν είναι μεταξύ του αν θα δω το παρελθόν ή το παρόν. Η επιλογή είναι απλώς αν θα δω ή όχι. Αυτό που έχω διαλέξει να δω μου έχει στοιχήσει την όραση. Τώρα θα διαλέξω ξανά, ώστε να μπορέσω να δω. Εδώ λοιπόν μας μιλάει συνέχεια με το διαλέγω, επιλέγω. Και φύγει το πολύ σοβαρό ζήτημα, την δύναμη της επιλογής που έχουμε. Να επιλέγω να σκεφτώ έτσι ή να σκεφτώ διαφορετικά. Εάν επιλέγω να σκέφτομαι βάσει παρελθόντος, τότε υποχρεωτικά δεν βλέπω τα πράγματα όπως είναι τώρα. Αλλά είναι μια επιλογή. Η έμφαση δίνεται στον επιλογέα. Βεβαίως θα πει κάποιος, και πώς είναι δυνατόν να σκέφτομαι τα πράγματα όπως είναι τώρα, αφού δεν ξέρω πώς είναι τώρα, αφού σκέφτομαι βάσει παρελθόντος. Βέβαια, αν έχουμε ως υπόψη μου ότι σκέφτομαι βάσει παρελθόντος, τότε οι σκέψεις μου δεν θα με φορτίζουν και τόσο πολύ, οι ερμηνείες μου, αν δεν τις θεωρώ πραγματικές, χωρίς να έχω άλλες ερμηνείες όμως, να τα ερμηνεύσω έτσι, αλλά ας κρατήσω μικρό καλάθι για αυτές, τουλάχιστον. Ναι, και ρωτάει εδώ μία φίλη, και ποιες είναι τελικά οι σκέψεις, οι αληθινές. Πώς θα τις καταλάβω σε σχέση με τις σκέψεις της άλλης? Οι αληθινές σκέψεις έχουν πάντα αγάπη. Δεν έχουν καθόλου ενοχή και μηδέν επιθετικότητα. Αυτός είναι ο δείκτης για να καταλάβω. Είναι αυτές που έχουμε ονομάσει και σε προηγούμενα μαθήματα άγιες σκέψεις. Ναι. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα για το πώς λειτουργεί η αντίληψή μας σε σχέση με το χρόνο και πόσο ψευδής είναι η αίσθηση ότι βλέπουμε το τώρα, ακόμα και με τα μάτια του σώματος. Στην πάνω φωτογραφία, θα θυμηθούμε, είναι η Ακρόπολη το 19ο αιώνα. Στην κάτω είναι η Ακρόπολη τον 21ο αιώνα. Quiz. Ποια φωτογραφία ανήκει στο τώρα? Καμία. Ακόμα και η τωρινή φωτογραφία του 21ου αιώνα ανήκει στο παρελθόν, σε σχέση με το απόλυτο τώρα του παρατηρητή που την κοιτάζει αυτή τη στιγμή. Γιατί αποτελεί μια αποτύπωση της στιγμής που τραβήχτηκε η φωτογραφία. Ναι, μεν στον 21ο αιώνα, αλλά όχι αυτή τη στιγμή που την κοιτάζω. Άρα, ενώ γενικά, αν κάποιος με ρωτούσε ποια από τις δύο είναι τωρινή, θα έλεγα η κάτω φωτογραφία, αλλά δεν θα έλεγα αλήθεια. Θα έλεγα απόλυτα τωρινή καμία.
Έτσι λοιπόν, αν κάνουμε την ίδια ερώτηση... Αν είχαμε έναν άνθρωπο. Ναι, ακριβώς. Αν βάζαμε εδώ στη θέση Ακρόπολης του 19ου αιώνα έναν άνθρωπο όπως τον ξέραμε πριν από 1 χρόνο και τον άνθρωπο στον 21ο αιώνα, τον ίδιο άνθρωπο χτες. Ούτε τη μία φωτογραφία, ούτε οι άλλοι δεν μας μιλούν, δεν μας λένε, ακόμα και αν το βλέπουμε, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Και δεν τον βλέπω πραγματικά καθόλου όπως είναι τώρα, όπως και αυτός δεν με βλέπει όπως είμαι τώρα. Βλέπουμε δηλαδή ο καθένας μέσα στο νου του τις αντιλήψεις που έχουμε σχηματίσει ήδη από το παρελθόν, ο ένας για τον άλλον και για τον εαυτό μας. Γι' αυτό και το μάθημα 10 μας λέει οι σκέψεις μου δεν σημαίνουν τίποτα. Δεν έχω ιδιωτικές σκέψεις. Παρ' όλα αυτά αντιλαμβάνομαι μόνο ιδιωτικές σκέψεις. Εδώ βεβαίως θίγει το θέμα ότι οι νόες είναι ενωμένοι. Είμαστε ένας νους διαχωρισμένος σε δισεκατομμύρια μικρά κομμάτια. Έτσι λοιπόν ό,τι σκέφτεται οποιοδήποτε κομμάτι συνεισφέρει σε ολόκληρο το νου. Παρόλο που το κάθε κομμάτι νιώθει ότι έχει ιδιωτικές προσωπικές σκέψεις. Τι μπορεί να σημαίνουν αυτές οι σκέψεις? Δεν υπάρχουν και επομένως δεν σημαίνουν τίποτα. Όμως ο νους μου είναι μέρος της δημιουργίας και μέρος του δημιουργού του. Δεν θα προτιμούσα να συμμετέχω στη σκέψη του σύμπαντος παρά να αποκρύπτω όλο αυτό που είναι πραγματικά δικό μου με τις αξιολύπητες και δίχως νόημα ιδιωτικές μου σκέψεις. Μας λέει ότι οι σκέψεις αυτές που έχω σκεφτεί μόνος μου, που σκέφτομαι ιδιωτικές μου σκέψεις, δεν υπάρχουν και επομένως δεν σημαίνουν τίποτα, γιατί δεν είναι οι σκέψεις που έχω σκεφτεί με το δημιουργό. Από το μάθημα 40 και έπειτα βλέπετε ότι μας είχε ανοίξει μια σειρά από ασκήσεις για να σχετιστούμε ξανά με τον δημιουργό μας όλο και περισσότερο μέσα από την αγιοσύνη και ευθέως μαζί του, μιλώντας για τις σκέψεις μας. Υπάρχουν λοιπόν σκέψεις που έχουμε σκεφτεί με τον δημιουργό και επειδή η ιδιότητά του είναι το αιώνιο και αμετάβλητο, έτσι είναι και αυτές οι σκέψεις οι οποίες υπάρχουν μέσα μας στον ορθό νου. Στον λάθος νου όμως φτιάχνουμε τις δικές μας σκέψεις. Που τις περνάμε για ιδιωτικές, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε συνδεδεμένοι. Και εδώ έχετε ξανά άλλη μια ερώτηση. Ποιες είναι οι σκέψεις οι αυθεντικές του Θεού? Να θυμηθούμε ότι τα μαθήματα θαυμάτων μας έχουν ήδη πει ότι εμείς είμαστε σκέψεις στο νου του Θεού. Άρα, η αντίληψη για τη σκέψη που έχουμε είναι τελείως διαφορετική από αυτή που στην πραγματικότητα εννοούν τα μαθήματα θαυμάτων ότι είναι η σκέψη. Και παράλληλα έχετε και άλλη μια ερώτηση, η Μαρία, τι γίνεται με αυτούς οι οποίοι τελειώνουν το βίο τους εδώ και πεθαίνουν? Πάνε στη σκέψη του Θεού? Είμαστε η σκέψη του Θεού και όταν περνάμε από την άλλη μεριά, πάλι βρισκόμαστε στην ίδια κατάσταση, δηλαδή να πρέπει να επιλέξουμε. Να επιλέξουμε το είδος των σκέψεων που θέλουμε να σκεφτόμαστε. Αν σκεφτόμαστε μόνοι μας, ιδιωτικά, ατομικά, δεν είναι δυνατόν να έχουμε πρόσβαση σε αυτές τις σκέψεις, τις μη επιθετικές, τις άγιες σκέψεις, για τον απλούστατο λόγο ότι ιδιωτικά και ατομικά ζούμε με φόβο. Είμαστε ανασφαλείς και γι' αυτό πρέπει να αμυνόμαστε και έχουμε ανάγκη από ένα εγώ σε αυτή την περίπτωση. Στην άλλη, στις άγιες σκέψεις έχουμε κάνει την επιλογή να μην είμαστε μόνοι μας, να αντιληφθούμε ότι υπάρχει ένας δημιουργός και είμαστε συνδεδεμένοι μαζί του και όσο περισσότερο αυτή η σχέση εμπλουτίζεται και την κατανοούμε, τόσο λιγότερο νιώθουμε φόβο και τόσο λιγότερο έχουμε ανάγκη από τις επιθετικές μας σκέψεις. Έτσι ανοίγει ο νους στο να θέλει, να είναι πρόθυμος, να έχει κίνητρο, να πάει προς αυτή τον τόπο μέσα του, τον ορθό νου. Γιατί ο άλλος, ο λάθος νους, έχει τεράστιο κόστος. Ναι, και αντιλαμβάνεται το θάνατο ως ένα τέλος, ενώ στην πραγματικότητα ούτε γεννιόμαστε μέσα σε ένα σώμα, ούτε πεθαίνουμε μέσα σε ένα σώμα. Δεν γεννηθήκαμε σε σώματα και δεν θα πεθάνουμε ποτέ στην πραγματικότητα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Ονειρευόμαστε ότι είμαστε μέσα σε σώματα. Άρα αυτός που περνάει την άλλη μεριά, στην πραγματικότητα αλλάζει όνειρο. Αν φύγει με τον ίδιο νου που ήταν και από εδώ. Ακόμα και η κβαντική φυσική μας λέει ότι δεν πεθαίνουμε. Μας λέει ότι ο θάνατος είναι απλώς μια μεταβολή της καμπυλότητας του χώρου. Ένας άλλος ορισμός για το θάνατο. Άρα
Αυτό που έχει πραγματική αξία είναι να θυμηθούμε τι είμαστε. Καθώς το θυμόμαστε, θυμόμαστε την ατρωσία και την αθανασία μας. Για να το θυμηθούμε, πρέπει να αποτινάξουμε από το νου μας τις κρίσεις μας και το παρελθόν που έχει στοιχειώσει στο νου. Υπάρχει και η άλλη ερώτηση που λέει, δηλαδή, αν ο κόσμος δεν υπάρχει, εμείς τι είμαστε εδώ? Θυμάμαι την περίπτωση της φίλης. Που είχαμε μία φίλη λοιπόν, έχουμε μία φίλη, που κουβεντιάζοντας αυτές τις ιδέες των θαυμάτων και λέγοντας ότι αυτός ο κόσμος δεν υπάρχει όπως τον αντιλαμβανόμαστε, άκουγε τη συζήτηση και ανοίξει ένα στόμα έκπληκτο και ξαφνικά έντρομη αρπάζει τον άντρα της και του λέει «Γιάννη κακομοίρη μου, δεν υπάρχουμε». Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπάρχουμε και είμαστε αιώνιοι, όχι όμως με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε με αυτά τα μαθήματα. Να θυμηθούμε πώς αληθινά υπάρχουμε και ποιοι είμαστε. Και αυτή είναι μία επιλογή. Επιμένει εδώ στη δύναμη της επιλογής. Βλέπετε πολλές φορές γράφει μέσα στα μαθήματα το επιλέγω. Επιλέγω ξανά. Διάλεξε, επέλεξε. Αυτή η δύναμη της επιλογής που έχουμε, όπως μας λέει και στα θαύματα, είναι η μόνη δύναμη που έχει μείνει Στο νου του Ιού του στο Θεού. νου του Ιού του Θεού. Ναι. Αυτό όμως που χρειάζεται να αναγνωρίσει ο νους μας, ο επιλογέας που είμαστε, είναι ότι υπάρχει μια αντίσταση. Αντίσταση εξαιτίας του φόβου. Αν αφήσω αυτές τις σκέψεις, τι θα γίνει? Αν αφήσω τις ερμηνείες μου, ποιες ερμηνείες θα έχω? Και ποια θα είμαι. Και ποια θα είμαι. Βέβαια, αυτό το δεν υπάρχουμε έχει μέσα μια αγωνία, ένα άγχος. Η μετάβαση δεν γίνεται καριέρα. Γίνεται βήμα-βήμα. Έτσι λοιπόν, ο επιλογέας, καθώς το κάνει αυτό βήμα-βήμα και του παίρνει χρόνο, χρειάζεται να αναγνωρίσει την αντίσταση, γιατί μερικοί μας έχουν στείλει ερωτήσεις. Θέλουν να γίνει τώρα και δεν μπορούν. Υπάρχει μια αντίσταση, ακόμα και στη συγχώρεση. Υπάρχει μια αντίσταση και πρέπει να αναγνωριστεί σαν φόβος. Έτσι λοιπόν ο επιλογέας χρειάζεται να αναγνωρίσει αυτό το κομμάτι, να το συνειδητοποιήσει, να μάθει τι είναι, ώστε η αντίσταση να μην τον φοβίζει. Έτσι να μπορέσει να προχωρήσει ο ίδιος συνειδητά στο σκοπό που έχει βάλει, στο δρόμο που έχει βάλει. Γι' αυτό και το σεμινάριο του επιλογέα το βάλαμε μετά το σεμινάριο της αντίστασης, γιατί χρειάζεται πρώτα να κατανοήσουμε πώς δομείται η αντίσταση, για ποιο λόγο υπάρχει αντίσταση, πώς αποδομείται και ποιος είναι ο ρόλος του επιλογέα σε όλο αυτό. Ναι. Κάνουμε λοιπόν μία περίληψη αυτών που είπαμε σήμερα, να δούμε τις ασκήσεις όλες μαζί. Είμαι ταραγμένη λοιπόν επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Βλέπω μόνο το παρελθόν. Μπορούμε να το πούμε και ως εξής βέβαια. Είμαι ταραγμένη επειδή σκέφτομαι κάτι που δεν υπάρχει. Σκέφτομαι μόνο το παρελθόν. Ο νους μου είναι απορροφημένος με σκέψεις του παρελθόντος. Δεν βλέπω τίποτα όπως είναι τώρα. Οι σκέψεις μου εξ αυτού δεν σημαίνουν τίποτα. Και να πούμε εδώ ότι στο κεφάλαιο 22, υποκεφάλαιο 3, στην παράγραφο 6, μας λέει ότι δεν υπάρχει τίποτα που να μας τυφλώνει περισσότερο από ότι η αντίληψη των μορφών. Ωραία λοιπόν, σας συστήνουμε να κάνετε το σημερινό μάθημα, τις επαναλήψεις που χρειάζεται. Μπορείτε να κρατήσετε, να θυμίσουμε επίσης όποια από αυτές πιο πολύ σας εμπνέει, αλλά στο τέλος της ημέρας θυμηθείτε να τις ξανακάνετε όλες μαζί, όπως συστήνονται στο σημερινό μάθημα 52. Αύριο λοιπόν και πάλι μαζί στις 10 η ώρα. Χαίρετε. Καλή μέρα σε όλους.